Στην ουρά εκεί, έλα. Πάρει και αυτήν τώρα. Τη βάλει την ένα από πίσω και σπρώξει το. Πώς θα το παραπώνω ρε. Πώς τι γίνεται ρε. Έχετε γρήγορα πια. Οπ. Έλα από το πόδι, μπορεί και να το τουλάχιστον δέσει την τυριά στο πόδι. Να το τραβήξει. Έχεις μια θηλιά έτοιμη. Του σκηνή που είχες. Ναι. Του σκηνή στο μάξι. Ένας ελαφρύς περίμενε. Πού την έχεις. Α, η άσπρη, η άσπρη. Την πειράσει μαζί από το τέτοιο μέσα το. Κάτσε να πάρω και φάτσες γιατί το βράδυ θα έχουμε... Το μουτζόι θα γίνει κανένα 150.000 like, βγάλουμε και λεφτά στην Η χαζή από το Σικούριο. Πού είστε παιδιά, Σικούριο. Φυσικά. Σικούριο City. Ναι. Αυτός είναι το Σικούριο. Και του Βαρσάμι. Πώς δεν ξέρω. Το Μιτσαρά. Πρέπει να πάει στη σκηνή ρε μορφόπεδο, παλικάρε. Ναι. Να το πιάσει από το δένο. Να το δέει στο πόδι, ώστε να το τραβήξει αυτός από πάνω. Από εδώ βγει το πόδι, μαλάκα, και εσύ σοβαρεύεις. Τι να πάθει από το πόδι ρε. Δεν ξέρω ρε παιδιά, πού να ξέρω να πούμε. Ξέρω πόσα κιλά είναι το διπλανό. Εδώ κάνουμε διάσωση γυδιού. Ναι όμως ήθελε. Έλα, το πεις καλά εκεί. Όχι ρε. Περίμενε. Γιατί δεν βγάζει τώρα το ένα το φίλο. Να είναι πιο ελαφριά να μπορείς να κάνεις κουμάντο. Μπορείτε να κρατήσει τις κάλασες. Περίμενε, θα πέσει, περίμενε. Τώρα άφησε τη σκάλα κάτω να ανέβει. Κοίτα ακόμα πάνω αυτό είναι το κάνετε και τι λέει. Να, μόλις τον είπα. Ψηλέ, δεν ανεβαίνεις εσύ να κάνεις δουλειά. Είχε βαρύς πολύ όταν το λέω εγώ να κόψω τα σουβλάκια. Α, μπράβο. Τώρα έγινε δουλειά. Έτσι. Τράβα τώρα. Τράβα και αυτή την τριχιά κόντρα να μην φύγει τη σκάλα. Δεν να φύγει τη σκάλα, Έλα, έλα, έλα. Περίμενε. Θέλω και χειροκρότημα στο τέλος μόλις και τη βία. Όλοι χαζομάρες. Και υπεύθυνη δήλωση με τα ονόματα. Και να πας κάποιος στάμα τώρα. Κάνα 50 είναι σίγουρα. Κάνα 50 θα είναι σίγουρα. Είναι, ναι. Έλα, βγάλει τώρα το καημένο. Μιλάμε και η πρώτη διάσωση γυριού. Μπορεί να έχει αυτό, Εδώ είμαστε εμείς εδώ μισή ώρα και. Τότε μπορεί να έχει πάνω από καμιά ώρα. Δεν είναι, είναι την ώρα που ανέβαινα εγώ δεν ήταν. Θα το βλέπεις. Και εμείς όταν ανεβήκα πριν. Εκεί κάτι που την ώρα να ανέβαινε. Έλα, άντε. Άστρε, κατεβήκε το γάζ κάτω του σκηνή. Άμα φύγει το ζωντανό, δεν ψάξει να το βρεις μαλάκα. Ας το έβγαλε μόνο του. Το έβγαλε.
Τίποτα ρε παλικάρι. Άμα του λιαλιού πιο πίσω και γύρισε μια σκάλα εκεί μέσα. Άστη να χαρεί τώρα. Εντάξει. Άμα θες ξανακριβώ.